Κεφάλαιο 7. Το υποσυνείδητο τείνει προς την κατεύθυνση της ζωής. Πάνω από το 90% της διανοητικής ζωής σας λαμβάνει χώρα στο υποσυνείδητο. Γι' αυτό όσοι δεν χρησιμοποιούν αυτή την καταπληκτική δύναμη ζουν σε πολύ περιορισμένα πλαίσια. Οι υποσυνείδητες διαδικασίες είναι πάντα επικοδομητικές και τείνουν πάντα προς την κατεύθυνση της διατήρησης της ζωής. Το υποσυνείδητο είναι ο κατασκευαστής του σώματός μας και ο συντηρητής όλων των ζωτικών λειτουργιών του. Εργάζεται 24 ώρες το 24ωρο χωρίς διακοπή. Προσπαθεί πάντα να μας βοηθήσει και να μας προφυλάξει από κάθε κακό. Το υποσυνείδητό μας βρίσκεται σε συνεχή επαφή με την άπειρη ζωή και την ατελεύτητη σοφία. Οι παρορμήσεις και οι ιδέες του τείνουν πάντα προς την κατεύθυνση της ζωής. Οι φιλοδοξίες, οι εμπνεύσεις και τα οράματα που αποβλέπουν σε μια ανώτερη και ευγενέστερη ζωή εκπορεύονται από το υποσυνείδητο. Οι πιο βαθιές πεποιθήσεις μας είναι αυτές που δεν μπορούμε να συζητήσουμε λογικά επειδή δεν προέρχονται από το συνειδητό αλλά από το υποσυνείδητο. Το υποσυνείδητό μας μιλά μέσω της διαίσθησης, της παρόρμησης, του προαισθήματος. Μας μιλά με υπενιγμούς και ιδέες και μας παροτρύνει πάντα να εξελιχθούμε, να υπερβούμε, να αναπτυχθούμε, να προχωρήσουμε, να ανέβουμε σε μεγαλύτερα ύψη. Η παρόρμηση να αγαπήσουμε, να σώσουμε τη ζωή άλλων ανθρώπων προέρχεται από τα βάθη του υποσυνειδήτου. Για παράδειγμα, στη διάρκεια του μεγάλου σεισμού του Σαν Φρανσίσκο και τη φωτιά που ακολούθησε στις 18 Απριλίου του 1906, ανάπηροι βρίσκονταν ακίνητοι στο κρεβάτι για χρόνια. Σηκώθηκαν και έκαναν πράξεις πραγματικής ανδρείας και εντυπωσιακής αντοχής. Από μέσα τους πήγασε μια έντονη επιθυμία να σώσουν άλλους ανθρώπους με κάθε θυσία και το υποσυνείδητό τους ανταποκρίθηκε ανάλογα. Οι μεγάλοι καλλιτέχνες, μουσικοί, ποιητές, ρήτορες και συγγραφείς προστρέχουν στις δυνάμεις του υποσυνειδήτου τους και εμπνέονται. Για παράδειγμα, ο Ρόμπερτ Λούις Στίβενσον συνήθιζε πριν πάει για ύπνο να επιφορτίζει το υποσυνείδητό του με το έργο της δημιουργίας μυθιστορημάτων όσο θα κοιμόταν. Είχε μάθει να ζητά από το υποσυνείδητό του ένα καλό εμπορικό θρίλερ όταν ο τραπεζικός λογαριασμός του έπεφτε χαμηλά. Ο Στίβενσον έλεγε ότι η νόηση του βαθύτερου νου του έδινε την ιστορία κομμάτι προς κομμάτι. Αυτό δείχνει πως το υποσυνείδητο μας μιλά με σύνεση και σοφία και μας αποκαλύπτει πράγματα για τα οποία το συνειδητό μας δεν έχει ιδέα. Ο Μάρκ Τουέιν εκμυστηρεύτηκε πολλές φορές ότι δεν δούλεψε ποτέ στη ζωή του. Όλο το χιούμορ του και όλα τα μυθιστορήματά του οφείλονταν στην ικανότητά του να αντλεί από την ανεξάντλητη αποθήκη του υποσυνειδήτου του. Πώς εκφράζονται στο σώμα όσα επεξεργάζεται ο νους. Η αλληλεπίδραση ανάμεσα στο συνειδητό και το υποσυνείδητο μας απαιτεί παρόμοια αλληλεπίδραση ανάμεσα στα αντίστοιχα νευρικά συστήματα. Το εγκεφαλωτιαίο σύστημα είναι το όργανο του συνειδητού και το συμπαθητικό σύστημα είναι το όργανο του υποσυνείδητου. Το εγκεφαλονοτιαίο σύστημα είναι το κανάλι μέσω του οποίου αφενός λαμβάνουμε μηνύματα με τη βοήθεια των 5 αισθήσεων και αφετέρου ελέγχουμε τις κινήσεις του σώματός μας. Αυτό το σύστημα έχει τα νεύρα του στον εγκέφαλο και είναι το κανάλι των εκούσιων, θεληματικών και συνειδητών μας πράξεων και ενεργειών. Το συμπαθητικό σύστημα που ονομάζεται και αυτόνομο νευρικό σύστημα ή ορισμένες φορές κοιλιακός εγκέφαλος έχει το κέντρο του που είναι γνωστό σαν ηλιακό πλέγμα σε μια γαγγλιανή μάζα πίσω από το στομάχι. Είναι ο διάβλος εκείνης της νοητικής δράσης
που ασυνείδητα στηρίζει τις ζωτικές λειτουργίες του σώματος. Τα δύο συστήματα μπορεί να λειτουργούν ανεξάρτητα ή συγχρονισμένα. Ο Τόμας Τρόουντουντ λέει το πνευμονογαστρικό νεύρο βγαίνει από την εγκεφαλική περιοχή σαν τμήμα του εκούσιου εγκεφαλονοτιαίου συστήματος και μέσω αυτού ελέγχουμε τα φωνητικά όργανα. Μετά προχωρεί στο θώρακα και διακλαδώνεται στην καρδιά και τους πνεύμονες. Τελικά, περνώντας από το διάφραγμα, κάνει το εξωτερικό περίβλημα που χαρακτηρίζει τα νεύρα του εγκεφαλονοτιαίου εκούσιου συστήματος και παίρνει τη μορφή των νεύρων του συμπαθητικού συστήματος, σχηματίζοντας έτσι έναν συνδετικό κρίκο ανάμεσα στα δύο και κάνοντας τον άνθρωπο σωματικά μία και μόνη οντότητα. Κατά τον ίδιο τρόπο, διάφορες περιοχές του εγκεφάλου δείχνουν τη σχέση τους με τις υποκειμενικές και αντικειμενικές δραστηριότητες του νου, αντίστοιχα και σε γενικές γραμμές θα μπορούσαμε να θεωρήσουμε το μετοπιαίο τμήμα του εγκεφάλου υπεύθυνο για τις πρώτες και το πίσω μέρος για τις τελευταίες, ενώ το μέσο τμήμα έχει στοιχεία και από τα δύο. Για να καταλάβουμε τη νοητική και σωματική αλληλεπίδραση, μπορούμε να πούμε ότι το συνείδητό μας συλλαμβάνει μια ιδέα που προκαλεί μια αντίστοιχη δόνηση στον εγκεφαλονοτιαίο εκούσιο νευρικό σύστημα. Αυτή με τη σειρά της προκαλεί την παραγωγή ενός ρεύματος στο αυτόνομο σύστημα νεύρων, περνώντας έτσι την ιδέα στο υποσυνείδητό μας που είναι το δημιουργικό μέσο. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο οι σκέψεις μας παίρνουν υλική υπόσταση. Κάθε σκέψη που σχηματίζεται στο συνείδητό σας και γίνεται αποδεκτή ως πραγματικότητα αποστέλλεται από τον εγκέφαλο στο ηλιακό πλέγμα σας, τον εγκέφαλο του υποσυνειδήτου σας, για να πάρει σάρκα και οστά εντός εισαγωγικών και να εκδηλωθεί στην πραγματικότητά σας. Υπάρχει μια διάνοια που φροντίζει το σώμα. Όταν μελετάμε το κυταρικό σύστημα και τη δομή των οργάνων, των ματιών, των αυτιών, της καρδιάς, του σηκωτιού κτλ., βλέπουμε ότι αποτελούνται από ομάδες κυτάρων που σχηματίζουν ένα νοήμων σύνολο. Αυτή η οργάνωσή τους επιτρέπει να λειτουργούν μαζί και να εκτελούν με συλλογική λειτουργία τις εντολές που λαμβάνουν από το συνειδητό. Προσεκτική μελέτη ενός μονοκύτταρου οργανισμού δείχνει τι συμβαίνει στο πολύπλοκο σώμα μας. Ο μονοκύτταρος οργανισμός, παρόλο που δεν έχει όργανα, δείχνει στοιχεία νοητικής δράσης και αντίδρασης, εκτελώντας τις βασικές λειτουργίες της κίνησης, διατροφής, αφομοίωσης και απέκρησης. Πολλοί λένε ότι υπάρχει μια διάνοια που θα φροντίσει το σώμα σας αν της το επιτρέψετε. Αυτό είναι αλήθεια, αλλά το πρόβλημα είναι ότι το συνείδητο παρεμβαίνει συνέχεια με βάση τα στοιχεία που του δίνουν οι 5 αισθήσεις και που βασίζονται στα εξωτερικά φαινόμενα, πράγμα που οδηγεί στην επιρροή των φόβων και των λαθασμένων πεποιθήσεων. Όταν ο φόβος, οι εσφαλμένες πεποιθήσεις και τα αρνητικά πρότυπα εγγραφτούν στο υποσυνείδητό σας εξαιτίας των ψυχολογικών και συναισθηματικών συνθηκών, το υποσυνείδητο δεν μπορεί παρά να ενεργήσει με βάση τις προδιαγραφές που του δόθηκαν. Το υποσυνείδητο λειτουργεί αδιάκοπα για το κοινό καλό. Ο υποσυνείδητος εαυτός σας λειτουργεί συνεχώς για το κοινό καλό, αντικατροπτίζοντας την έμφυτη αρχή της αρμονίας που υπάρχει σε όλα τα πράγματα. Το υποσυνείδητό σας έχει τη δική του θέληση και δουλεύει μέρα νύχτα, είτε επιδράτε συνειδητά σε αυτό είτε όχι. Οικοδομεί το σώμα σας, αλλά αυτή η διαδικασία είναι σιωπηλή, γι' αυτό δεν μπορείτε να τη δείτε, να την ακούσετε ή να τη νιώσετε.
Το υποσυνείδητό σας έχει τη δική του ζωή που κινείται συνεχώς προς την αρμονία, την υγεία και την ηρεμία. Αυτός είναι ο θείος κανόνας που ορίζει τη δράση του και που ζητά να εκφραστεί μέσα από εσάς. Πώς παρεμβαίνει ο άνθρωπος στην έμφυτη αρχή της αρμονίας? Για να σκεφτούμε σωστά και επιστημονικά πρέπει να ξέρουμε την αλήθεια. Για να ξέρουμε την αλήθεια πρέπει να βρισκόμαστε σε αρμονία με την άπειρη νόηση και δύναμη του υποσυνείδητου μας που τίνει πάντα προς τη ζωή. Κάθε σκέψη ή πράξη που δεν είναι αρμονική, είτε από άγνοια είτε από πρόθεση, θα φέρει σαν αποτέλεσμα κάθε είδους διαταραχή και περιορισμό. Οι επιστήμονες μας λένε ότι το σώμα μας ανανεώνεται πλήρως κάθε 11 μήνες. Είμαστε λοιπόν μόνο 11 μηνών από σωματική άποψη. Αν κάνετε κακοτεχνίες κατά το χτίσιμο του σώματός σας, με σκέψεις που σας προκαλούν φόβο, με συναισθήματα όπως ο θυμός και η ζήλια ή με κακή προαίρεση, μην κατηγορείτε κανέναν άλλον εκτός από τον εαυτό σας. Είμαστε το συνολικό άθροισμα των σκέψεών μας. Μπορούμε να αποφύγουμε τις αρνητικές σκέψεις και εικόνες. Αυτό που μπορεί να μας απαλλάξει από το σκοτάδι είναι το φως. Αυτό που μπορεί να μας απαλλάξει από το κρύο είναι η ζέστη. Και αυτό που μπορεί να μας απαλλάξει από την αρνητική σκέψη είναι η αντικατάστασή της με θετική σκέψη. Γιατί είναι φυσιολογικό να είμαστε υγιείς, δραστήριοι και δυνατοί, ενώ είναι αφύσικο να είμαστε άρρωστοι? Όταν γεννιέται ένα παιδί είναι κατά κανόνα απολύτως υγιές και όλα τα όργανα του λειτουργούν τέλεια. Αυτή είναι η κανονική μας κατάσταση και θα έπρεπε να παραμένουμε υγιείς, δυνατοί και γεμάτοι ζωτικότητα. Το ένστικτο της αυτοσυντήρησης είναι το ισχυρότερο ένστικτό μας και συνιστά μια ιδιαίτερα δυνατή, πάντοτε παρούσα και σε διαρκή λειτουργία, έμφυτη πραγματικότητα. Είναι λοιπόν προφανές ότι όλες μας οι σκέψεις, οι ιδέες και πεποιθήσεις πρέπει να λειτουργούν πιο αποδοτικά όταν βρίσκονται σε αρμονία με την έμφυτη αρχή της ζωής, η οποία μας προστατεύει από κάθε είδους κακό. Αυτό σημαίνει ότι οι φυσιολογικές καταστάσεις μπορούν να αποκατασταθούν πιο εύκολα και πιο σίγουρα από όσο μπορούν να προκληθούν οι μη φυσιολογικές καταστάσεις. Δεν είναι φυσιολογικό να είμαστε άρρωστοι. Η αρρώστια μαρτυρά ότι πάμε ενάντια στη ροή της ζωής και ότι σκεφτόμαστε αρνητικά. Ο νόμος της ζωής είναι ο νόμος της ανάπτυξης. Όλη η φύση επιβεβαιώνει τη λειτουργία αυτού του νόμου με τη σιωπηλή συνεχή έκφραση του εαυτού της σύμφωνα με τον νόμο της ανάπτυξης. Εκεί όπου υπάρχει νόμος και έκφραση πρέπει να υπάρχει ζωή. Εκεί όπου υπάρχει ζωή πρέπει να υπάρχει αρμονία και εκεί όπου υπάρχει αρμονία υπάρχει τέλεια υγεία. Αν οι σκέψεις σας είναι σύμφωνες με τη δημιουργική αρχή του υποσυνειδήτου σας, τότε είστε συντονισμένοι με την έμφυτη αρχή της αρμονίας. Αν μέσα σας φωλιάζουν σκέψεις που δεν βρίσκονται σε συμφωνία με την αρχή της αρμονίας, οι σκέψεις αυτές γίνονται έμονες ιδέες, σας βασανίζουν, σας ταλαιπωρούν και τελικά φέρνουν την αρρώστια και αν επιμείνετε σε αυτές ίσως και το θάνατο. Κατά τη θεραπεία της αρρώστιας πρέπει να αυξήσουμε την εισρωή και κατανομή των ζωτικών δυνάμεων του υποσυνειδήτου μας σε όλο τον οργανισμό μας. Αυτό μπορεί να γίνει με την αποβολή των σκέψεων που μας προκαλούν φόβο, ανησυχία, άγχος, ζήλια, μίσος, καθώς και οποιονδήποτε άλλων σκέψεων που προκαλούν καταστροφή στα νεύρα και τους αδένες μας, τους ιστούς που διέπουν την αποβολή όλων των άχρηστων υλικών. Θεραπεία της φυματίωσης της σπονδυλικής στήλης. Στο περιοδικό Ναυτίλος, τεύχος Μαρτίου 1917, υπάρχει ένα άρθρο για ένα αγόρι που έπασχε από φυματίωση της σπονδυλικής στήλης και που θεραπεύτηκε με εντυπωσιακό τρόπο. Ονομαζόταν Φρέντερικ Ελάιας
Άντριους. Ήταν από την Ινδιανάπολη και τώρα είναι ιερέας στο Μισούρι. Ο γιατρός του γνωμάτευσε ότι η κατάστασή του ήταν ανίατη. Εκείνος άρχισε να προσεύχεται και ενώ ήταν ένας σκυφτός και καμπουριασμένος ανάπηρος που περπατούσε με τα χέρια και τα γόνατα, έγινε ένας δυνατός, ευθυτενής και υγιής άνθρωπος. Διατύπωσε μέσα του τη δική του θετική δήλωση και απορρόφησε νοερά τις ιδιότητες που του χρειάζονταν. Επαναλάμβανε ξανά και ξανά πολλές φορές την ημέρα: «Είμαι αρτιμελής, τέλειος, δυνατός, γεμάτος αγάπη, ήρεμος και ευτυχισμένος». Συνέχισε να προσπαθεί και είπε ότι αυτά τα λόγια ήταν τα τελευταία που έλεγε το βράδυ και τα πρώτα που έλεγε το πρωί. Προσευχόταν και για άλλους, στέλνοντας σκέψεις αγάπης και υγείας. Αυτή η εσωτερική στάση και οι σκέψεις του επέστρεφαν στον ίδιο ενδυναμωμένες. Η πίστη και η επιμονή του ανταμείφθηκαν στο πολλαπλάσιο. Όταν ένιωθε να γεννιούνται μέσα του αισθήματα φόβου, οργής και ζήλιας, κατέφευγε αμέσως στην αντισταθμιστική δύναμη της θετικής δήλωσης που είδαμε πιο πάνω. Το υποσυνείδητό του ανταποκρίθηκε με βάση τη φύση της σκέψης που επικρατούσε στο μυαλό του. Αυτή είναι η έννοια της ευαγγελικής ρύσης «πήγαινε, η πίστη σου σε έσωσε» κατά Μάρκον 10:52. Πώς σας θεραπεύει η πίστη που υπάρχει στο υποσυνείδητό σας? Ένας νεαρός που ήρθε να παρακολουθήσει τις διαλέξεις μου για τη θεραπευτική δύναμη του υποσυνείδητου είχε ένα σοβαρό πρόβλημα με τα μάτια του και ο γιατρός του είπε ότι ήταν απαραίτητη η εγχείρηση. Αυτό σκέφτηκε: το υποσυνείδητό μου δημιούργησε τα μάτια μου και είναι σε θέση να τα θεραπεύσει. Κάθε βράδυ όταν πήγαινε για ύπνο μετέβαινε σε κατάσταση βαθιάς χαλάρωσης. Η προσοχή του συγκεντρώνονταν στον οφθαλμίατρο. Φανταζόταν το γιατρό να στέκεται μπροστά του και τον άκουγε με τη φαντασία του να του λέει «Έγινε θαύμα». Αυτό το άκουγε κάθε νύχτα πριν από τον ύπνο, περίπου για 5 λεπτά. Ύστερα από 5 εβδομάδες ξαναπήγε στον οφθαλμίατρό του. Ο γιατρός πράγματι αναφώνησε «Αυτό είναι θαύμα». Τι είχε συμβεί? Ο άνθρωπος αυτός αποτύπωσε μια ιδέα στο υποσυνείδητό του, χρησιμοποιώντας το γιατρό σαν όργανο ή μέσο για να πείσει το υποσυνείδητο. Με την επανάληψη, την πίστη και την ελπίδα εμπότισε το υποσυνείδητό του. Εφόσον το υποσυνείδητό του είχε πλάσει το μάτι του, είχε μέσα του το τέλειο πρότυπο και προχώρησε αμέσως στην αποκατάσταση της βλάβης. Είναι ένα ακόμα παράδειγμα του τρόπου με τον οποίο η πίστη μέσω της θεραπευτικής δύναμης του υποσυνείδητου μπορεί να μας ξαναδώσει την αρτιμέλειά μας. Ανακεφαλαίωση βασικών σημείων. 1. Το υποσυνείδητό σας εργάζεται 24 ώρες το 24ωρο και οικοδομεί το σώμα σας. Όταν κάνετε αρνητικές σκέψεις, παρεμβαίνετε στις ζωοδότρες διαδικασίες του. 2. Επιφορτιστείτε το υποσυνείδητό σας με το έργο της έβρεσης λύσης για οποιοδήποτε πρόβλημα πριν κοιμηθείτε. Θα ανταποκριθεί. 3. Προσέξτε τη σκέψη σας. Κάθε σκέψη που γίνεται αποδεκτή σαν πραγματικότητα αποστέλλεται από τον εγκέφαλο στο ηλιακό πλέγμα και εκδηλώνεται στη ζωή σας ως πραγματικότητα. 4. Έχετε υπόψη σας ότι μπορείτε να ανακατασκευάσετε τον εαυτό σας δίνοντας ένα καινούριο σχέδιο στο υποσυνείδητό σας. 5. Το υποσυνείδητο τείνει πάντα προς την κατεύθυνση διατήρησης της ζωής. Προσέξτε το συνείδητό σας. Τροφοδοτήστε το υποσυνείδητό σας με συλλογισμούς που ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Το υποσυνείδητό σας ενεργεί
πάντα με βάση τα συνηθισμένα μοτίβα σκέψης σας. 6. Το σώμα σας ανανεώνεται πλήρως κάθε 11 μήνες. Αλλάξτε το σώμα σας αλλάζοντας τις σκέψεις σας και εμένοντας σε αυτές τις νέες σκέψεις. 7. Είναι φυσιολογικό να είστε υγιείς και μη φυσιολογικό να είστε άρρωστοι. Μέσα σας υπάρχει η έμφυτη αρχή της αρμονίας. 8. Σκέψεις που συνδέονται με ζήλια, φόβο, ανησυχία και άγχος καταστρέφουν τα νεύρα και τους αδένες σας, προκαλώντας σωματικές και ψυχικές παθήσεις κάθε είδους. 9. Αυτό που συνειδητά θεωρείτε και αισθάνεστε σαν πραγματικότητα θα εκδηλωθεί στο νου, στο σώμα και στις συνθήκες της ζωής σας. Δείτε σαν πραγματικότητα το καλό και θα απολαύσετε τις χαρές της ζωής.